Φίλε, είναι απίστευτο να ανοιχνεύσεις έτσι. Καινούριο. Ναι. Από ποιον άλλο βέβαια. Ένας είναι. Μας τραβάει ρε. Μίλα κι εσύ.
Ναι, ωραία. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα που έχει. Λοιπόν, τι σας έχουμε? Τι σας έχουμε? Στο καλύτερο μηχάνημα για μέσα στη θάλασσα. Έτσι δεν είναι? Τρομερό. Κοίταξε, και για έξω μια χαρά είναι όσο μπορεί να είναι. Εννοείται. Αλλά εμείς σε συγκεκριμένη φάση το δοκιμάσαμε μέσα. Γι' αυτό έχουμε άποψη. Και όντως ισχύει αυτά που έλεγε ο κύριος Κυρίτσης. Έχει τα πάντα εδώ μέσα, έτσι. Για να το... Έχει τα πάντα, κάνει τα πάντα, δεν ξέρω από πού να ξεκινήσω. Ανιχνευτής καινούριος Scuba Tector Pro. Υπάρχει και το προηγούμενο μοντέλο, το Scuba Tector. Αυτό είναι το καινούριο. Να σας πω τη δικιά μου εμπειρία μέσα στη θάλασσα. Μόλις βγήκα από Scuba Dive μαζί με αυτό το μικρό δυναμίτι. Φοβερός, ευέλικτος, μπορείς να τον τοποθετήσεις πάνω σου όταν δεν το χρησιμοποιείς για να βρεις ένα σποτάκι να ψάξεις. Εμφανώς βελτιωμένος από τον πρώτο Scuba Tector. Πολύ πιο ωραίο design που μου άρεσε που το χρώμα του είναι πορτοκαλί και εδώ τα νερά μας είναι λίγο στολά, τον άφησα λίγο για Το dive μου. να δω λίγο το γυλαίκο μου και τον είδα επειδή ήταν πορτοκαλί το χρώμα του πιο εύκολα. Εντάξει, ευρηματάκια normal, κανένα κέρμα, κανένα τέτοιο όπως πάντα. Τα πάντα. Επίσης θέλω να πω ότι έχει φτιάξει την εργονομία, δεν είναι όπως τον πρώτο Scuba Tector που είχε μια συγκεκριμένη κίνηση αυτό. Μπορείς να τον κάνεις όπως σε βολεύει εσένα, μέσα στη θάλασσα, έτσι. Επίσης τον κλείνεις Σίγμα τελικό. για να εξοικονομείς χώρο, το βάζεις στη τσάντα, φεύγεις, πας άλλη παραλία άμα γουστάρεις. Για πες μου Γιώργο, τι είναι αυτό? Αυτό. Ναι. Φίλε, αυτό μπορείς να βάλεις μέσα το σκούμπα. Ναι. Άμα τον έχεις κλειστό για την μεταφορά του. Αλλά επίσης είναι ωραίο και για βρήματα. Που βγει ευρυ... Τι ωραίο. Μ' άρεσε. Εγώ θέλω... Μ' αρέσουν γενικά και τα χρώματα της Quest. Δεν ξέρω γιατί. Καλά, έχει μέσα αυτοκολλητάρες, άσου. Πω, τρελαίνομαι τώρα. Τρελαίνομαι. Ξέρεις τι έχει αυτό το κουτί μαγικό, είναι άσου. Κάτσε, περίμενε. Δες. Δες, όχι. Βλέπω πραγματάκια Όχι, ωραία. δες, όχι, δες. Όχι, δες, περίμενε λίγο. Ναι. Περίμενε. Τι είναι αυτό. Αυτό είναι το δικό μου. Τι είναι αυτό. Ξέρω. Το βασικότερο αξεσουάρ που έχει αυτός ο ανιχνευτής, το Scuba Tector Pro, γιατί και παλιά με τον Γιώργο που κάναμε χρήση ανιχνευτών μέσα στο νερό σκούμπα, μας δυσκόλευε χωρίς σκούμπα σετάκι με μπουκάλες και τέτοια να παίρνουμε ανάσα, να βουτάμε και να ψάχνουμε. Αυτό εδώ πέρα είναι adapter. Το δύσκολο είναι ότι βουτάς, Ναι. χτυπάει. Πρέπει να ξαναβουτήξεις, να παραμείνεις στο βυθό για να το βρεις. Ενώ τώρα με αυτό, τι κάνεις. Το πρόβλημά σου λύνεται. Το πρόβλημα λύθηκε. Παίρνεις από τη Έχει- μαμά έχει σου, λυθεί. παίρνεις από τη μαμά σου τη σουγκαρίστρα, την ξεβιδώνεις, πετάς τη σουγκαρίστρα και παίρνεις το κοντάρι μου. Και με κυνηγάει μετά η μάνα μου. Και έρχεσαι απλά βιδώνεις. Βιδώνεις αυτό εδώ πάνω. Κοίτα. Το βιδώνεις Ναι. και γίνεται κάτι μαγικό. Για πες. Κουπώνεις το κοντάρι Απίστευτο. και σου δίνει. Και σου δίνει μάκρο. Σαν να δεσμευτείς, ναι. Επίσης μπορείς να βάλεις και κάποιο ξύλο που θα βρεις στην παραλία άμα θέλεις. Άμα είναι τόσο ίσιο, Λοιπόν, πούμε στους φίλους που μας βλέπουν από πού μπορούν να προμηθευτούν αυτό το μικρό τερατάκι. λοιπόν, αυτό το μικρό τερατάκι και άλλα πολλά μπορείτε να τα προμηθευτείτε από τη Λεωφόρο Αθηνών 193 που βρίσκεται στο Χαϊδάρι. Το κατάστημα του κυρίου Γιάννη Κυρίτσι που είναι επίσημος αντιπρόσωπος του Quest στην Ελλάδα. Έτσι ακριβώς. Μάλιστα. Αυτά λοιπόν από εμάς. Κατάστημα όμως ο Γιάννης ο Κυρίτσης. Έχει και Ηλεκτρονικό και κατάστημα. ηλεκτρονικό κατάστημα. Πολύ σωστός. Ναι. Έχει και τηλέφωνο ο Γιάννης ο Κυρίτσης. Μπορείτε να τον πάρετε τηλέφωνο. Μπορείτε να μπείτε στο site να δείτε όλα τα προϊόντα που έχει. Χαρακτηριστικά προϊόντων. Ναι. Και μπορεί να σας τα στείλει σε όλα τα μέρη της Ελλάδας. Όποια αν βρίσκεστε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μας σε ακόμα ένα βίντεο. Ευχαριστούμε και τον Γιάννη τον Κυρίτσι για τη στήριξη που μας δείχνει, που μας στέλνει τους ανιχνευτές, Έτσι. για να μπορούμε να κάνουμε και εμείς τα βίντεό μας. Και να γνωρίσουμε καινούργια πράγματα. Ναι, εντάξει, και να βελτιωνόμαστε γενικά και έτσι να ανεβαίνει και το κανάλι μας. Οπότε, να είστε καλά. Μέχρι την επόμενη φορά. Σας χαιρετούμε. Καλό καλοκαίρι. Καλό υπόλοιπο καλοκαιριού, ναι. Και αυτό. Καλά να περνάτε!